Το λαϊκό κίνημα γεννήθηκε για να εκφράσει τις αγωνίες, τις ανάγκες και τις ελπίδες των Ελλήνων για ένα καλύτερο και ανθρώπινο αύριο. Είναι κίνημα της κοινωνίας, κίνημα από τα σπλάχνα του λαού της χώρας, που δεινοπαθεί, μοχθεί και έχει χάσει την ελπίδα του για το μέλλον. Το λαϊκό κίνημα δεν είναι κόμμα, δεν είναι μηχανισμός κατοχής και διαχείρισης της εξουσίας, ούτε θα επιτρέψουμε ποτέ να μετατραπεί σε κάτι τέτοιο. Το λαϊκό κίνημα έχει ως σκοπό την απόδοση της εξουσίας στο λαό. Αυτός πρέπει υπεύθυνα να διαχειρίζεται και να ορίζει την τύχη του. Μόνο μέσω της πραγματικής δημοκρατίας πραγματώνεται η αρχή της λαϊκής κυριαρχίας. Το λαϊκό κίνημα είναι κίνημα ελεύθερων και αποφασισμένων ανθρώπων που προέρχονται από τον ελληνικό λαό και όχι από τις κάστες, την πλουτοκρατία και τις αριστοκρατίες. Είναι βγαλμένο μέσα από τα σπλάχνα της κοινωνίας, στελεχώνεται από τα παιδιά της, είναι κομμάτι της και εκφραστής μόνο των αναγκών του ελληνικού λαού. Έχει ως κύρια αξία τον άνθρωπο και στοχεύει στην ίση και δίκαιη εξυπηρέτηση των αναγκών του. Σκοπός του λαϊκού κινήματος είναι να χτίσει την κοινωνία της ισότητας, την κοινωνία της πραγματικής δημοκρατίας, για να εκφράζεται μέσα από αυτή ελεύθερα ο λαός μας και να είναι πραγματικά κυρίαρχος της ζωής και του τόπου. Το λαϊκό κίνημα είναι συλλογικό. Στηρίζεται στη συλλογικότητα που θα εξασφαλίσει την κοινή πρόοδο, την κοινή πορεία. Κάθε τι που θα δημιουργείται σε αυτή τη χώρα, καθώς είναι κομμάτι της, θα πρέπει να ανήκει σε όλους και να ελέγχεται άμεσα από την κοινωνία. Το λαϊκό κίνημα πιστεύει στην ευτυχία όλων των Ελλήνων. Στόχος του, πρωταρχικός, είναι να ανέβει κάθετα και κατακόρυφα η ποιότητα ζωής. Και αυτό είναι εύκολα εφικτό. Το λαϊκό κίνημα δεν πιστεύει στην ευτυχία των λίγων που χτίζεται μέσα από τη δυστυχία των πολλών. Στόχος και κοινό όραμα είναι κάθε παιδί που γεννιέται σε αυτή τη χώρα και άνθρωπος που ζει σε αυτή να έχει εξασφαλισμένες τις βιωτικές ανάγκες του, να μην φοβάται, να μην αδικείται, να γνωρίζει ότι μπορεί και πρέπει να συμμετέχει με ισότητα σε κάθε κομμάτι της κοινωνικής ζωής, ότι μπορεί να απολαύσει μια πραγματική και ελεύθερη ζωή. Είναι εύκολα εφικτό, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Στόχος μας είναι μια ελεύθερη δημοκρατική πατρίδα, με ένα λαό κυρίαρχο που ο ίδιος μετέχει, προτείνει και αποφασίζει για όλα τα ζητήματα της πατρίδας, από τη γειτονιά και το χωριό του, μέχρι την πόλη και το σύνολο της πατρίδας. Το λαϊκό κίνημα είναι παρόν για να συλλάβει και να εκφράσει πολιτικές που δεν αρκούνται στην άρνηση των επιδιώξεων του νεοφιλελευθερισμού, αλλά προβάλλουν ένα νέο σύστημα αξιών με μοναδική κεντρική προτεραιότητα τον άνθρωπο, τον ελεύθερο, αυτάρκη, χειραφετημένο, ολοκληρωμένο μέσα από τη συλλογικότητα, άνθρωπο που πορεύεται προς την προσωπική και κοινωνική ολοκλήρωση, προς τη συνάντηση με την αληθινή οντότητά του. Βασισμένοι στις αρχές της δημοκρατίας και του κοινωνισμού, προτείνουμε νέους θεσμούς πραγμάτωσης των αρχών αξιών αυτών και είναι συγκροτημένο σύστημα κοινωνικής πορείας και οργάνωσης. Ως στόχο για το σήμερα, το αύριο και το μέλλον. Οφείλουμε να θέσουμε ξανά τους φιλοσοφικούς μας στοχασμούς και τα πολιτικά μας σχέδια για μια κοινωνία δημοκρατική και ελεύθερη. Όλοι μαζί, με θεσμούς πραγματικής δημοκρατίας, να χτίσουμε το σήμερα και το αύριο της πατρίδας με κέντρο της τον άνθρωπο, τον ελεύθερο άνθρωπο, τον άνθρωπο που βιώνει την ελευθερία του σε μια κοινωνία ελευθερίας, συλλογικότητας και συντροφικότητας και όχι τα οικονομικά μεγέθη και τους αδυσόπιτους απρόσωπους αριθμούς.